Καλημέρα. Θα συνεχίσουμε και θα τελειώσουμε τον πρώτο κύκλο έτσι των σεμιναρίων παύλα μαθημάτων. Άμα δείτε στο site, στο YouTube που έχω κάνει το κανάλι μου, έχω τις παρουσιάσεις έχω διπλές. Τα μαθήματα νούμερο 1, νούμερο 2 ήταν σε πιο μαθητές, πιο απλά. Οι παρουσιάσεις ήταν λίγο πιο εξειδικευμένες. Παρ' όλα αυτά αναφερόταν στο ίδιο πλοίο, σε πλοίο δεξαμενόπλοιο. Θα τελειώσουμε σήμερα τη γενική έτσι παρουσίαση του Operation και από το Σεπτέμβριο μετά θα ξεκινήσουμε συγκεκριμένα μαθήματα στοχευμένα, τα οποία πιστεύω ότι έχουν πιο ενδιαφέρον σε καταστάσεις, μετρήσεις, πώς γίνεται η βάρδια, τι ακριβώς μετράμε. Θα δούμε τις παραμετροποιήσεις των διαφόρων ενδείξεων που μας δίνουν τα όργανα για να φτάσουμε πραγματικά στην αξία του ποσομοιωτή, που δεν είναι απλώς μια παρουσίαση κάποιων πραγμάτων, αλλά και να εμβαθύνουμε συστηματικά σε παραμέτρους οι οποίες είναι πάρα πολύ χρήσιμες στην εκπαίδευση, για να μπορέσουμε αργότερα να κατανοήσουμε τη λειτουργία όταν πάμε σε ένα πραγματικό πλοίο. Εδώ τώρα αυτή τη στιγμή να συνεχίσω λίγο εκεί που μείναμε, παρόλα τα λάθη. Είδατε και στο προηγούμενο ουσιαστικά βίντεο, να δω λιγάκι, συγγνώμη, λίγο ωραία να κλείσω εδώ πέρα λίγο το balance, μισό λεπτάκι και θα σου πω τι είπα στο προηγούμενο βίντεο. Είχαμε σταματήσει να κάνουμε builds, να βάλουμε το έρμα, τη σαβούρα να την απορρίπτουμε, να δούμε τι έχει γίνει τώρα. Μισό λεπτάκι να πάω λιγάκι εδώ να κάνω μία, επειδή αρχίζουν και οι δεξαμενοί, η πλώρης, το forepeak έχει γεμίσει. Εδώ θα παρατηρήσω λιγάκι ότι οι δεξαμενές γεμίζουν με κάποια σχετική ταχύτητα. Αν πάμε εδώ θα δούμε ότι η αριστερή πλευρά του πλοίου, όπως το βλέπουμε από πρίμα πλώρα, είναι λίγο, έχει μεγαλύτερη κλίση, κατά ελάχιστη, 1-2 μοίρες διαφορά είναι, δεν είναι πάρα πολύ, και αυτό είναι ότι αυτές οι δεξαμενές εδώ της αριστερής πλευράς είναι λίγο, γεμίζουν πιο γρήγορα. Βλέπουμε εδώ πέρα δηλαδή λίγο τα μήκη. Εμείς από εδώ και πέρα θα μπορούμε αργότερα να διαμορφώνουμε, να ρυθμίζουμε την ποσότητα ώστε να ισορροπήσουν, να βρίσκονται και κατά τον διαμήκη άξονα και κατά τον εκάρσιο. Εντάξει, θα κοιτάμε και το trim, έχουμε μικρή διαφορά, θα δούμε τώρα πίσω. Πάση περιπτώσει, βέβαια όλα επηρεάζουν και από την πυκνότητα της θάλασσας, τη θερμοκρασία της θάλασσας. Έχει μεγάλη σημασία η πυκνότητα στην ευστάθεια κατά κάποιο τρόπο, στους υπολογισμούς δηλαδή που κάνουν οι πλοίαρχοι. Λοιπόν, το αφήνουμε λιγάκι να γεμίζει εδώ, δεν μας ενοχλεί, δεν πειράζει, έτσι κι αλλιώς εκπαιδευτικός είναι ο σκοπός μας. Είχαμε πει την προηγούμενη φορά, έτσι για να τελειώνουμε κιόλας λίγο, για να δείξουμε κάποια άλλα πραγματάκια, να σας δείξω και λίγο και το κοντέινερ. Θα δούμε και μια παρουσίαση του κοντέινερ που έχει 6.500 βολτ, θα δούμε στο high voltage τι ακριβώς γίνεται. Εδώ είχαμε πει ότι ξεκινάγαμε σιγά σιγά να αδειάζουμε τις δεξαμενές αυτές, οι οποίες βέβαια δεξαμενές αυτές δεν φεύγουν στη θάλασσα. Έχουμε πει πόσο σημαντικό είναι να μην απορρίπτουμε τίποτα στη θάλασσα, ακόμα και τα σκουπίδια που βγάζουμε από το μηχανοστάσιο πρέπει να τα καίμε. Υπάρχουν ειδικά βιβλία τα οποία ουσιαστικά καταγράφουμε. Εδώ θα παρακολουθήσουμε ότι ένα μέρος τώρα απορρίπτεται γιατί δουλεύει το σύστημα του separator, οπότε τώρα τα σεντινόνερα απορρίπτονται, εφόσον βέβαια έχουν περάσει από το separator, έχει διαχωριστεί το λάδι και το ίχνος του λαδιού είναι 3,8 ppi μισό 1 εκατομμύριο, δηλαδή είναι απεριολάχιστο, σχεδόν τίποτα. Άρα δηλαδή με αυτόν τον τρόπο λοιπόν καθαρίζουμε και τις σεντίνες μας, ώστε γιατί άμα τις αφήσουμε θα γεμίσουν και θα έχουμε πρόβλημα αργότερα, θα βαράνε κάποια άλλα. Με τον άλλο τρόπο τώρα εδώ μπορούμε εδώ πέρα, άμα θέλουμε, να πάμε και στα slats. Εδώ τα slats αφορούν τα πετρελοειδή ή αργότερα αυτά που αφορούν τα σκουπιά, τα ξερά δηλαδή απορρίμματα. Γι' αυτό και εδώ βλέπουμε ότι το sludge oil system έχει δύο συστήματα, είτε είναι τα ξηρά είτε είναι τα υγρά. Αν έχουμε σακούλες σκουπιδιών, οι οποίες είναι από στουπιά, από καμένα λάδια, αυτά τα οποία τα έχουμε μαζέψει με τα στουπιά, πανιά και όλα αυτά και τα απορρίμματα τα καίμε εδώ. Κάποια πλοία έχουν generator, άλλα δεν έχουν. Η αρχή λειτουργίας υπάρχουν σαφές οδηγίες εδώ.
οι οποίες είναι λίγο στα κινέζικα, αλλά δεν είναι τίποτα φοβερό, είναι πάρα πολύ απλά, δεν έχει κάτι μεγάλη διαφορά. Ανοίγουμε το καυστήρα με τον τρόπο το οποίο θα σας πω σε λίγο, ή αν δεν προλάβουμε σήμερα θα το πούμε την επόμενη φορά, για να μην κουράζουμε. Καθίστε τώρα γιατί εδώ έφυγα. Θα τον ανεβάσουμε, θα επιλέξουμε τι είναι, θα φτάσει σε κάποια θερμοκρασία την οποία θα αρχίσει να ανεβαίνει και από εδώ και πέρα θα κάνουμε απόρριψη. Είναι σαφές οι οδηγίες, δεν είναι τίποτα το τρομερό. Μετά άλλο πράγμα που θα κάνουμε εδώ είναι να πάμε στο sewage, είναι οι τουαλέτες, ουσιαστικά είναι τα απορρίμματα τα βιολογικά. Λειτουργεί όπως σχεδόν ένας βιολογικός όθρος. Εντάξει, είπαμε ότι όλα πρέπει να βρίσκονται, τα απορρίμματα, οι ρήποι και τα σκουπίδια να είναι όσο το δυνατό πιο βάσει των προδιαγραφών. Υπάρχουν συγκεκριμένες προδιαγραφές, συγκεκριμένα βιβλία που καταγράφουν συγκεκριμένες οδηγίες. Όλα αυτά θα τα αναλύσουμε κομμάτι-κομμάτι στο επόμενο πρακτικά, στα επόμενη σειρά μαθημάτων, η οποία πιστεύω ότι θα βελτιώνουμε και εγώ λίγο όσο αφορά τον τόνο της φωνής μου, τα λάθη που κάνουμε. Εδώ παρακολουθούμε λίγο, βλέπουμε ότι ο Λέβητας λειτουργεί κανονικά, καυσαέρια, διαφορά πίεση το economizer είναι εντάξει. Το alarm ουσιαστικά αφορά λίγα πράγματα τα οποία αφορούν το MGO, εντάξει, δεν έχουμε βάλει τώρα ειδικό πετρέλαιο χωριστείο. Κάτι άλλο που ήθελα λιγάκι να πούμε πρωτού κλείσουμε. Εδώ βλέπουμε τώρα αυτό που κάνουμε είναι να παρακολουθούμε το πλοίο λειτουργεί σωστά. Μία ανομαλία του πλοίου μπορεί εδώ πέρα να χτυπάει alarm, να γίνει shutdown, να κάνει η μηχανή φτάνει. Υπάρχει μια προειδοποιητική ένδειξη που ετοιμάζεται να κάνει shutdown και κάνει shutdown όταν έχουμε πρόβλημα κυρίως στη λίπανση και βασικά και στην ψήξη. Γιατί γίνεται αυτό, όχι στο πετρέλαιο, γιατί εκεί θα δημιουργήσει πρόβλημα βλάβης της μηχανής και αυτό θέλουμε να αποφύγουμε. Στο πετρέλαιο, αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα, θα σβήσει η μηχανή. Αλλά shutdown γίνεται όταν έχουμε πρόβλημα λίπανσης κυρίως και ψήξης. Τώρα, κάτι άλλο για τα δίκτυα που είχα υποσχεθεί προηγουμένως να πω. Είπαμε αυτό λέγεται και transfer, γιατί γίνεται μεταφορά του πετρελαίου από τη μία δεξαμενή στην άλλη. Αλλά είπαμε ότι οι δεξαμενές ομοιοειδείς. Δηλαδή, το πετρέλαιο το βαρύ το πάμε σε ειδικές δεξαμενές που είναι για βαρύ πετρέλαιο. Το diesel σε ειδικές δεξαμενές. Το fuel σε ειδικές. Απλώς από diesel μπορούμε να στείλουμε σε δεξαμενή που είναι βαρύ. Από βαρύ δεν μπορούμε να πούμε σε diesel. Γι' αυτό και εδώ να δούμε λίγο τα δίκτυα λιγάκι, έτσι να δούμε το transfer. Οι αντλίες αυτές οι οποίες λέγονται και transfer είναι μεταβλητού όγκου, γιατί μας ενδιαφέρει εδώ κατά κάποιο τρόπο η πίεση. Εντάξει, ενώ οι άλλες αντλίες της ψήξης και της λίπανσης είναι φυγοκεντρικές, γιατί μας ενδιαφέρει η παροχή. Εδώ βλέπουμε τις αναμονές οι οποίες παίρνουμε σε χωριστό πετρέλαιο από έξω, είτε από την Πάριζα είτε από ουσιαστικά μικρά ποκεράδικα, η οποία η διαδικασία δεν είναι τόσο απλή. Υπάρχει ένα πρωτόκολλο προετοιμασίας για να μην δημιουργηθεί κάποιο πρόβλημα, σπάσει κάτι και πέσει στη θάλασσα. Έχει γίνει από τον πρώτο μια μέτρηση των δεξαμενών, γιατί πρέπει τις δεξαμενές που τις παραλαμβάνουμε, το πετρέλαιο αυτό το παίρνουμε και δηματοληψία σε 3 φάσεις, αρχή, μέση και τέλος. Σφραγίζονται, καταγράφονται. Άμα δημιουργηθεί κάποιο πρόβλημα και είναι φταίει το πετρέλαιο, πάμε σε claim. Αυτό είναι μια διαδικασία η οποία πρέπει να τηρείται. Δεύτερον, το βασικό είναι οι δεξαμενές οι οποίες πρέπει να ξέρουμε τι ακριβώς βάζουμε, γιατί μπορεί να έχουμε διαφορετικά ειδικά βάρη, πρέπει να τα υπολογίζουμε και αυτά. Αυτά λοιπόν είναι πράγματα τα οποία μπορούμε να τα αναλύσουμε κομμάτι-κομμάτι. Εδώ βλέπουμε έτσι ενδεικτικά μια γρήγορη παρουσίαση. Εδώ γίνεται υποτίθεται το banking απ' έξω. Βλέπουμε ότι αυτές οι δεξαμενές εδώ είναι η πρώτη δεξαμενή, είναι στα αντιπίθμενα του πλοίου. Αυτό που βλέπουμε εδώ, η κάθε δεξαμενή έχει ένα θερμαινόμενο δάπεδο, γιατί είπαμε το πετρέλαιο πρέπει, ειδικά το βαρύ, κάτι που δεν έχουν δεξαμενές diesel, πρέπει να βρίσκεται σε μια συγκεκριμένη θερμοκρασία για να μπορεί να έχει κάποια σχετική ρευστότητα. Πάντα όμως κάτω από τη θερμοκρασία καύσεως. Το προσέχουμε πάρα πολύ σημαντικό αυτό, ειδικά στα πετρέλαια αλλά και στο λάδι, ειδικά στο πετρέλαιο, να μην ανέβει η θερμοκρασία πάνω από τη θερμοκρασία καύσεως, γιατί μετά είναι επικίνδυνο να πάρει φωτιά η δεξαμενή πετρελαίου. Υπάρχουν τα ετσαριστικά για αυτό το λόγο. Εδώ βλέπουμε αυτό εδώ πέρα είναι αν για κάποιο λόγο η δεξαμενή κάνει υπερχείληση, δηλαδή δεν σταματήσουμε να πρεσάρουμε πετρέλαιο. Αυτό λοιπόν οι υπερχειλήσεις δεν φεύγουν έξω, εννοείται στη μηχανή, αλλά πάνε και μαζεύονται εδώ στο overflow tank, το οποίο αυτό μετά το ξαναχρησιμοποιούμε όπως θα δούμε. Μπορούμε να το στείλουμε, άμα παρακολουθήσουμε εδώ την πορεία, βλέπετε εδώ
μέσω των αντιλιών των τροφοδοτικών, να το στέλνουμε πάλι πίσω στις δεξαμενές. Άρα δηλαδή αυτό, αν για κάποιο λόγο κάποια δεξαμενή κάνει υπερχείληση, το πετρέλαιο γυρίζει πίσω. Εδώ αφορούν τις δεξαμενές αποθηκεύσεως. Η settling πηγαίνει, πάμε ένα βήμα πίσω. Αν πρόβλημα εδώ έχουμε υπερχείληση, βλέπουμε και τη settling μπορεί να πάει εδώ στο overflow ή μπορεί να πάει στην bunkering. Η service πηγαίνει στη settling, δηλαδή πάμε ένα στάδιο πίσω. Αυτό αφορά το βαρύ πετρέλαιο. Για το diesel είναι ξεχωριστό δίκτυο και βλέπουμε ακριβώς εδώ τι ακριβώς γίνεται. Βλέπουμε εδώ την επικοινωνία κάπου διακόπτεται. Βλέπετε δεν μπορεί να περάσει βαρύ, υπάρχει ανεπίστροφη στο δίκτυο του diesel. Από το diesel όμως μπορεί να πάει στο βαρύ βάσει αυτό εδώ της ανεπίστροφης. Καλό είναι λοιπόν αυτά, υπάρχει μελέτη, μπορούμε να το εξετάσουμε, πολύ βασικό τα δίκτυα. Άλλωστε πιστεύω για μένα, προσωπική μου αυτή άποψη, υποκειμενική είναι ότι τα δίκτυα είναι το α και το ω που πρέπει να ξέρει ένα νέο παιδί που θα πάει στα πλοία. Να τα μάθει, να τα κατανοήσει, γιατί τα βιβλία βέβαια τα λένε πάρα πολύ καλά, αλλά άλλο να τα δεις και μετά τα δεις στην πράξη. Οπότε όταν πάει με το καλό και πάει δόκιμο σε ένα πλοίο, έχει το μπλοκάκι του και καταγράφει, πάει και βλέπει από πού ξεκινάει. Καταλαβαίνει ότι ένα δίκτυο πετρελαίου, η πορεία του βαρού πετρελαίου ξεκινάει, θα πάει να βρει τη δεξαμενή την bunkering, μετά τι περιμένει να πάει, μετά από την bunkering θα δει τη settling, από τη settling ημερησία και θα δει όλα που καταλήγουν, από ανίτσι πάνω τα πανιόλα από κάτω, από τα χρώματα, δηλαδή πώς είναι οι σωλήνες μονωμένοι, μετά δηλαδή τα προρυφάρια, το δίκτυο πώς πάει, γιατί έχουμε τρία δίκτυα, έχουμε το δίκτυο μεταφοράς πετρελαίου και το δίκτυο καθαρισμού, το οποίο ενσωματώνει αυτές τις δεξαμενές με όλα τα μηχανήματά του, όπως είναι οι αντλίες, φίλτρα, διαχωριστήρες. Μετά το δίκτυο του λαδιού, λίπανσης των διαφόρων μηχανών, το δίκτυο ψήτσης, χαμηλής και υψηλής πίεσης, το δίκτυο θάλασσας, το δίκτυο του αέρα. Νομίζω τα βασικά δίκτυα και από εκεί πέρα εμπλέκεται και στα υπόλοιπα δίκτυα πυρκαγιάς, εντάξει, και τα δίκτυα μετά, όπως είδαμε παρακάτω, που αφορούν τα ηλεκτροϊδραυλικά συστήματα. Νομίζω ότι αυτό είναι μια κατανοητή και απλή ένα πρόγραμμα το οποίο μας δείχνει πάρα πολλές πληροφορίες και στο ηλεκτρικό δίκτυο και στο υδραυλικό δίκτυο και στο δίκτυο κίνησης που αφορούν τη μηχανή και τα βοηθητικά μηχανήματα και στο δίκτυο του ατμού. Νομίζω ότι έχει πάρα πολλά πράγματα και μετά εμβαθύνουμε στο δίκτυο κάργο. Εδώ είναι η καθοδική προστασία του πλοίου, αυτό που σας είχα πει προηγουμένως, συγγνώμη εδώ αφορά το σωλήνο της θάλασσας. Εδώ ακριβώς θα δούμε και εδώ τι γίνεται. Το αφήνω για να κάνω καλύτερη προετοιμασία, ίσως στα επόμενα, αν είμαστε καλά του χρόνου, να έχω και βίντεο που από την αγορά, από το YouTube, το οποίο μας δείχνει και την επιμέρους λειτουργία για να γίνεται πιο κατανοητό. Αυτό ήταν η σειρά που έχω ανεβάσει, ειδικά στο προσομοιωτή, είναι μια ερασιτεχνική ασφαλώς σειρά. Έχω κάνει πάρα πολλά φραστικά λάθη. Μπορεί να έχω κάνει και λάθη τα οποία στην πορεία τα βλέπω και τα διορθώνω. Είδατε ότι τίποτα δεν ήταν αισθημένο, όλα ήταν φυσιολογικά. Στο προηγούμενο βίντεο δεν μπορούσα κάπου τα μηχανήματα δεν ανοίγαν γιατί είχα ξεχάσει να τα βάλω στο manual, κάπου αργούσε και εγώ το ψάχνω, το κοιτάω. Είπαμε ότι αυτό συνέχεια κάτι καινούριο ανακαλύπτω, έτσι δεν είναι? Τα οποία βέβαια μας βοηθάνε στην εκπαίδευση. Δηλαδή εδώ τώρα έτσι λοιπόν τελειώνουμε το πρώτο μέρος. Στα επόμενες παρουσιάσεις που θα είναι πιο εξειδικευμένες, πιστεύω θα υπάρχουν και πιο ενδιαφέρον σε αυτά που λέμε. Θα βοηθήσει πάρα πολύ αν έχουμε σχόλια, παρατηρήσεις. Μπορούμε να προσομοιώνουμε οποιαδήποτε βλάβη, ένα μεγάλο μέρος των βλαβών, οι οποίες μπορούν να διαμορφωθούν και να αναλύσουμε πάνω τη βλάβη, τα αίτια που δημιουργήσαν τη βλάβη και πώς αντιμετωπίζονται. Αυτά βέβαια μπορεί να καλύψει ο προσομοιωτής. Εντάξει, δεν μπορούμε να προσομοιώσουμε ένα σπάσιμο εδώ πέρα ενός ιμπέλερ ή κάποια διαρροή. Εννοείται ότι αυτά βρίσκονται στο πλοίο. Αλλά μας ενδιαφέρει πράγματα τα οποία μπορεί να προσομοιώσει ο προσομοιωτής, όπως είναι κάποιες μεταβολές πίεσης, θερμοκρασίες, να μεταβάλουμε παραδείγματος χάρη το φορτίο κάπου ή να βουλώνουμε κάποια φίλτρα ή να αδειάζουμε κάποιες δεξαμενές. Βέβαια, καλό είναι αργότερα να δούμε, όπως παραδείγματος χάρη τώρα μου έρχεται και στο μυαλό, πως το δίκτυο του λαδιού που είναι πάρα πολύ βασικό. Είδαμε προηγουμένως εδώ, μια και το έφερε κουβέντα τώρα μου ήρθε, ότι εδώ αυτή η δεξαμενή είναι πολύ γεμάτη η ΣΑΜ. Οπότε πρέπει κατά κάποιο τρόπο εδώ να αδειάσω, να μην είναι τόσο μεγάλη. Πάμε λοιπόν εδώ κάπου, νομίζω ότι
ερχόμαστε στη δεξαμενή αυτή και αυτή τη δεξαμενή μπορώ να στείλω λοιπόν να δούμε εδώ πέρα, να δούμε πού μπορεί να πάει. Βλέπουμε, χωρίς να ξέρω, πες ότι αυτή τη στιγμή δεν γνωρίζω. Ξεκινάω για πρώτη φορά, βλέπω Loop Oil Sam, ξέρουμε τι ακριβώς είναι. Βλέπω εδώ πέρα υπάρχει ένα ασφαλιστικό, ένα valve, το οποίο ρυθμίζει ακριβώς, ανοίγει και κλείνει με κάποιο χειρισμό. Ερχόμαστε εδώ, κάποιο valve πολύ ωραία. Υπάρχει μια τροφοδοτική αντλία η οποία είπαμε ότι έχει παροχή, έχει μεγάλη πίεση. Πού μπορεί να το στείλει, βλέπουμε το στέλνει εδώ, ή θα μπορεί να πάει μέσω ψυγείου και να πάει τους διαχωριστήρες, ή να το στείλει εδώ στο 22, 23. Εδώ και να γεμίσει όπως βλέπουμε εδώ πέρα δεξαμενή store. Εδώ όπως βλέπουμε είναι οι αναμονές που παίρνουν απ' έξω, εντάξει. Λέω ένα παράδειγμα τώρα, για να δούμε να το κάνουμε έτσι. Εδώ βλέπουμε για overflow, εδώ εντάξει, εδώ βλέπουμε ενώ είναι των ηλεκτρομηχανών, όταν θέλουμε αργότερα να κάνουμε πλήρωση λάδι ηλεκτρομηχανών, εντάξει. Για να δούμε. Εδώ, ας βάλουμε εδώ, main, έτσι. Λοιπόν, ας γεμίσουμε εδώ. Λοιπόν, ανοίγουμε αυτό. Τη σειρά ακολουθούμε, εντάξει, εδώ, συγγνώμη, λάθος. Ακολουθούμε το δίκτυο, εδώ πηγαίνει για τα δύο πλευρές, ανεβαίνει, που θέλουμε να το στείλουμε, τα βάλουμε. Βέβαια, αυτά αργότερα τα βλέπουμε στο πλοίο που είναι, εντάξει. Αυτή είναι η σημασία. Υπάρχουν και ειδικά σχέδια, τα οποία είναι τα μάνια του πλοίου, που είναι πιο αναλυτικά, διάμετρο σωλήνων, τι παροχή κτλ. Που βρίσκεται. Εδώ τώρα ο προσομοιωτής μας στέλνει γενικές οδηγίες. Όταν πάμε στο πλοίο, πάμε τα σχέδια του πλοίου και εκεί λοιπόν θα δούμε όλα αυτά που ανοίγω τώρα πολύ εύκολα εδώ, που ακριβώς βρίσκονται στο πλοίο. Οπότε όταν θα συμβεί κάποιο πρόβλημα, κάποια διαρροή, να ξέρω τι να κάνω, έτσι δεν είναι. Τώρα θεωρητικά λοιπόν εδώ, αν όλα πάνε καλά, αν τα έχω ανοίξει όλα σωστά. Ψάχνω να βρω που βρίσκεται αυτή εδώ πέρα η αντλία. Δεν πρέπει να είναι εδώ. Μισό λεπτάκι. Θέλω να βρω τη main loop oil purifier fit pump, εντάξει. Λοιπόν, να δούμε, ανοίξει, αυτόματα έπρεπε να ανοίξει από πάνω. Πρέπει να ανοίξει από πάνω. Δεν ανοίγει. Πρέπει να ανοίξω από το control room. Πρέπει τώρα να βρω που βρίσκεται. Ενώ κανονικά ο προσομοιωτής μου δείχνει ότι είναι εδώ, αλλά εδώ είναι αφορά του Levy, τα βλέπω. Ωραία, πρέπει να ψάξω να βρω που ακριβώς βρίσκεται. Εδώ υπάρχουν και κάποια λάθη του προσομοιωτή. Βλέπετε, δεν με οδηγεί στο 54 που βλέπω εδώ. Δεν βλέπω να υπάρχει κάποια... Συγγνώμη. Πάμε να δούμε που βρίσκεται. Οπότε πάω να γυρίσω πάλι πίσω. Κάτι άλλο που μπορεί να βοηθήσει έτσι για την ιστορία, το κοιτάω και εγώ για να μην χανόμαστε. Είμαστε πάλι στο δίκτυο του λαδιού. Πώς το κάνω εγώ δηλαδή, για να μπορώ να τα βρίσκω ένα-ένα, γιατί όπως βλέπετε εδώ υπάρχει κάποιο μικρό προβληματάκι που αφορά, εντάξει, βελτιώνεται είπαμε κάθε φορά εδώ ο προσομοιωτής. Εμείς ζητάμε να βρούμε, εδώ είναι η καρτέλα που βρίσκεται το δίκτυο του λαδιού, το συστήματος Purifier, είναι η καρτέλα 23, άρα εμείς μιλάμε εδώ για την καρτέλα 23, εντάξει. Στην καρτέλα 23, εδώ με οδηγεί στο 54, η καρτέλα 54 δεν αναφέρεται στην καρτέλα 23. Εδώ αφορούν διακόπτες, εντάξει. Εμάς μας ενδιαφέρει εδώ από τον πίνακα. Οπότε πάμε πάλι πίσω. Να βρούμε που ακριβώς βρίσκεται η 23.
Κοιτάμε εδώ, δεν υπάρχει. $440 είναι σίγουρα. Στην ευχή τώρα είναι αυτό. Είναι διακόπτες. Τα group θέλω εγώ να πάω. Στα group είμαστε. Πού στην ευχή τώρα είναι αυτή, τη χάσαμε. Για να δω τώρα κάτι πάει στο μυαλό μου, μισό λεπτάκι. Group. Εκτός και αν είναι λάθος η αρρύθμιση. Πάμε πάλι. Τώρα κοιτάω, όπα, για να δω κάτι την εδώ, για κανονικά τα είχα ανοίξει όλα, έπαιρνε ανοίξει, αλλά κάτι δεν είχα ανοίξει σωστά. Δεν είναι αυτό βέβαια, αλλά εντάξει. Μια και το φέρει κουβέντα. Στην ευχή τώρα είναι αυτό. Εντάξει, βέβαια ποτέ τα ξέρω στο πλοίο, εντάξει, τα ψάχνω τώρα, γι' αυτό γίνεται η εκπαίδευση στο πλοίο, για να πούμε να ξέρουμε που βρίσκονται. Τώρα δεν πρέπει να θυμάμαι όλα που βρίσκονται βέβαια εγώ απ' έξω. Ήτανε μπροστά μου και το πήρα χαμπάρι. Ευκαιρία τώρα με τους πίνακες. Αν δεν είναι εδώ, ίσως πάω από άλλο τρόπο. Ανοίξει. 23 είναι. Στην ευχή είναι 23. Κάτι, πως είναι μπροστά μου και το πήρα χαμπάρι, μην νομίζετε. Για να πάμε πάλι πίσω. Υπάρχει σίγουρα, το έχω ανοίξει σε άλλες στιγμές δηλαδή. Δεν είναι ότι δεν υπάρχει, αλλά εγώ τώρα δεν το βλέπω. Τροφοδοτική αυτή θέλουμε να ανοίξουμε. Άρα αυτή ανοίγει από εδώ λες. Αν παίρνει από εδώ για να δω. Ναι. Είναι τροφοδοτική βέβαια. Βέβαια. Λάθος μετακίνηση έκανα. Αυτή παίρνει από το πίνακα του Purifier. Θα σας πω από πού παίρνει αυτή τώρα. Να δω αν παίρνει και από αλλού. Γι' αυτό και το 54, τώρα το είδα και αυτό, αναφέρεται εδώ. 24. 23 πρέπει να είναι. Ωραία. Λοιπόν, αφορά λοιπόν, ναι, είδατε, τι μαθαίνει κανένας, Άρα η τροφοδοτική άντλεια αυτή παίρνει από εδώ. Δεν νομίζω να παίρνει από αλλού. Τώρα, γιατί εγώ πάντα τη δούλευα μέσω όταν έβαζα το διαχωριστήρα. Αυτό τώρα το κάνω πρώτη φορά. Άρα έμαθα και εγώ κάτι καινούριο σήμερα. Άρα δηλαδή βλέπετε ότι ψάχνοντας κάτι καινούριο μαθαίνουμε. Είναι όλα αυθόρμητα, ζωντανά, δεν είναι τίποτα στημένο. Είδατε και εγώ, δεν τα ξέρω όλα. Μα δεν γνωρίζουμε όλα, μαθαίνουμε όλοι. Δεν είναι κακό. Το να ρωτάμε είναι καλό για να μην γίνει πρόβλημα. Το θέμα είναι να μην γίνει πρόβλημα μετά και να το κρύψουμε. Βέβαια να το λύσουμε, δεν πρέπει να αποκρύψουμε τίποτα. Γιατί εδώ έχουμε και τους υπόλοιπους να παίρνουμε μαζί μας. Δηλαδή έχουμε την ευθύνη του πλοίου, αν είναι επιβατικό, τους επιβάτες, τα μέλη του πληρώματος. Λοιπόν, εδώ είμαστε λοιπόν. Πάμε τώρα εδώ να το ανοίξουμε λιγάκι την τροφοδοτική άντλεια εδώ. Να πάρει αυτή μπρος. Αλλά αντί να λοιπόν να στείλει μέσα στο διαχωριστή, να το στείλει εκεί. Λοιπόν, πάμε και γι' αυτό δεν υπάρχει. Άρα τελικά δίκιο είχε προσωμείωτης, εγώ έκανα λάθος. Λοιπόν, πολύ ωραία. Οπότε πάμε πάλι πίσω. Νομίζω ότι αυτό είναι το νούμερο 1, Για να δω από το νούμερο 1 θα πάρει. Αυτή λοιπόν είναι Blue Boil Purifier Fit Pump. Νούμερο 1. Ωραία.
Για να μην κάνουμε κανένα λάθος. Νούμερο 1. Λοιπόν, με τον ίδιο τρόπο λοιπόν εδώ, μια και το έκανε, άνοιξε και αυτό. Τώρα δεν κάνω πολύ φορά, αλλά άνοιξε το να υπάρχει. Όταν ανοίγουμε λοιπόν, να ανοίξουμε τα δίχτυα. Λοιπόν, ανοίγουμε πάλι τον γενικό διακόπτη. Θα μου βγάλει μία ένδειξη εδώ, θα πατήσουμε τον μπουτόν εκκίνησης. Εμείς δεν κάνουμε τώρα separator. Κάνουμε no. Και πιστεύω τώρα, αν όλα πάνε καλά, να ξεκινήσει αυτό. Για να δούμε. Αυτό ήταν. Άρα τελικά λοιπόν, με απλή προσοχή, κατανόηση και βλέποντας εποπτικά πολύ ωραία τα δίχτυα, τι κάνω τώρα λοιπόν εδώ, ελαφραίνω αυτή που είναι πάρα πολύ, είναι σε πάρα πολύ ψηλά όρια, εντάξει, και πηγαίνει εδώ. Εντάξει, τώρα εδώ, η προηγούμενη καρτέλα μου δείχνει ότι αδειάζει. Δηλαδή βλέπουμε εδώ πέρα ότι η παροχή είναι 3,7 κυβικά μέτρα. Εδώ λοιπόν φεύγει 3,7 κυβικά μέτρα. Λοιπόν, άρα με αυτόν τον τρόπο λοιπόν είδαμε ότι πρακτικά βρήκαμε, γι' αυτό βέβαια είναι πολύ σωστό, τροφοδοτική αντλία. Τροφοδοτική αντλία λοιπόν παίρνει διαμέσου του προγράμματος του διαχωριστή. Αυτό. Πολύ απλά. Λοιπόν, έτσι είδαμε λοιπόν κάτι που και για μένα, γιατί το έκανα μέσω πλουριφάρια, το έκανα ξεχωριστά όπως τώρα. Κοιτάμε πάλι λίγο να δούμε τι γίνεται με το διάγραμμα. Βλέπουμε ότι ανεβαίνει. Βλέπετε ότι ανεβαίνει. Κάτι άλλο έτσι γρήγορα να σας δείξω πώς μεταβάλλεται προπορία και αργοπορία του κυλίδρου. Πώς να δούμε εδώ πέρα τι ακριβώς γίνεται. Τα διαγράμματα που παίρνουμε εδώ. Για να δούμε λίγο με το balance. Εντάξει, τώρα δεν με ενδιαφέρει. Και να βλέπετε ότι γέμισε ειδικά αρκετά. Αυτές είναι τις αμήνες, πρέπει να τις κλείσουμε. Και αυτή θα κλείσουμε την πρώτη. Βασικά τις κλείνω όλες λίγο. Και μετά μπορούμε να τις οικοσταθμίσουμε, εντάξει. Κοιτάω εδώ τη στάθμη, αυτό κοιτάω, εντάξει. Βλέπουμε και αυτά ανεβαίνουν 26, θα κλείσουμε όλα σε λίγο. 27 κλείσαμε, 28 κλείσαμε. Λοιπόν, μπορούμε τώρα σιγά σιγά να κλείσουμε όλες λίγο και να κάνουμε τις οικοστάθμισεις που θέλουμε. Λοιπόν, πάμε λίγο πίσω να δούμε πώς κλείνουμε την τουρμπίνα. Η τουρμπίνα κλείνουμε ελαττώντας τον ατμό σιγά σιγά, γίνεται σταδιακά. Βέβαια εντάξει, υπάρχει μια διαδικασία, δεν είναι τόσο γρήγορα, γιατί έχουμε περιστρεφόμενα μέρη και δεν πρέπει να τα κλείσουμε απότομα, γιατί θα δημιουργηθεί ζημιά στον άξονα με τα πτερίγια. Είπαμε ότι η τουρμπίνα έχει δύο πτερίγια, εντάξει. Το ένα πτερίγιο είναι του ατμού και το άλλο είναι τα πτερίγια τα οποία περιστρέφουν. Ο ατμός εδώ πέρα πέφτει στα πτερίγια τα οποία είναι διαδοχικά, εκτονώνεται, γυρίζει τον άξονα και ο άξονας γυρίζει την αντλία. Εδώ αυτό υποτίθεται είναι γεμάτο πτερίγια υψηλής πίεσης, που γίνεται εκτόνωση του ατμού, ο οποίος ατμός πρέπει να είναι υπέρθερμος, γιατί αν είναι σε υγρή μορφή θα δημιουργήσει σοβαρά πρόβλημα στα πτερίγια του στροβίλου.
Λοιπόν, καμιλώνουμε σιγά σιγά το στρόβιλο. Βλέπουμε ότι εδώ πέρα πέφτουν σταδιακά οι στροφές του. Θα τον αφήσουμε να λιπαίνει λίγο. Εφόσον πέφτουν οι στροφές, πρακτικά θα κλείσουμε και τον τρόπο που γίνεται σαβούρωμα. Θα το αφήσουμε να κατεβεί η στροφή, να λιπάνει λίγο, δεν το κλείμα τελείως απότομα. Θα κλείσουμε εδώ πέρα τη θάλασσα, δεν χρειάζεται τώρα να είναι, τα κλείνουμε όλα τώρα. Λοιπόν, σταματάει η εισρωή του νερού, το οποίο πηγαίνει στις δεξαμενές balance. Έλα. Και με αυτόν τον τρόπο λοιπόν σταματήσαμε, θα δούμε εδώ πέρα πρακτικά. Σαβουρώσαμε το πλοίο σχεδόν όλο, εντάξει, λίγα πράγματα έχουμε αφήσει. Έχουμε εδώ πέρα, βλέπουμε C 53,9, 53,9, 7,4, λίγο έχουμε μια μικρή απόκληση, εντάξει. Και πολύ μικρή διαφορά, πλώρης πρίμης, εντάξει. Πολύ πολύ καλά, είμαστε πάρα πολύ καλά, κάναμε τη δουλειά μας όσο είμαστε. Τώρα το πλοίο πάει να φορτώσει και πριν του φορτώσει θα τη σαβουρώσει για να γεμίσει οι κεντρικές δεξαμενές και εδώ θα πάρουμε και τη μάξιμου ισχύ. Η μάξιμου ισχύ δεν πρόκειται να φτάσει ποτέ στο όριο που είναι εδώ είναι το μέγιστο όριο, γιατί το πλοίο δεν έχει φορτωθεί κανονικά, εντάξει. Θα δούμε εδώ διάγραμμα αυτό, εδώ πέρα ο σκοπός μας λοιπόν εδώ, άρα δηλαδή τώρα βαδίζουμε με ένα μεγάλο, με ένα 70% του φορτίου, εντάξει. Λοιπόν, τι έλεγα προηγουμένως, πάμε να κλείσουμε και την τουρμπίνα μας, να μην καίει τσάμπα. Εδώ τώρα βλέπετε πρέπει να στείλω το συμπίκνωμα μέσα. Να αδειάσει γιατί θα μου χτυπήσει αλάμ. Αυτό είναι το συμπίκνωμα του ατμού, εντάξει. Εδώ πάμε που πηγαίνει στο Λέβητα, εντάξει. Στο θερμοδοχείο δηλαδή. Και με αυτό λοιπόν τον τρόπο έχουμε πάντα υγρό, δεν χρειάζεται να παίρνουμε θάλασσα να φτιάχνουμε. Νομίζω ότι εντάξει είμαστε τώρα εδώ. Αφήσαμε και λειτουργεί ο Λέβητας, λιπαίνεται με χαμηλές στροφές και το πρώτο που θα κάνουμε είναι να το κλείσουμε. Πατάμε εδώ ένα off και αν όλα πάνε καλά, αν δεν χτυπάει τίποτα alarm το οποίο να μου δείχνει ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα, κλείσαμε. Άρα με αυτόν τον τρόπο λοιπόν σταματήσαμε και το balance. Λέω ένα γρήγορο πως σταδιακά το πλοίο ξεσαβουρώνει για να δούμε τι γίνεται με το σαβούρωμα, συγγνώμη, με τις εντίνες. Βιάζομαι, βλέπετε, γλώσσα γρήγορα. Λοιπόν, πάμε να δούμε και τις εντίνες. Τώρα μπορεί να σας κουράζει αυτό, αλλά και εγώ τα ψάχνω. Λοιπόν, είπαμε ότι αυτά αδειάζουν, βλέπετε σιγά σιγά οι δεξαμενές που πάνε λοιπόν αυτές. Αποβάλλονται. Τώρα σταμάτησε, γιατί ουσιαστικά έφτασε στο όριο το κατώτερο. Μόλις ανέβουνε, θα πάρει αυτόματα, το βάλει αυτόματα. Άρα δηλαδή, με το που φτάσει ένα πάνω όριο, οι δεξαμενές αποθήκευση των σεντινών θα τις αδειάσει. Οπότε με αυτόν τον τρόπο πάντα είμαστε εντάξει. Τα γυρίζουμε όλα στο αυτόματο. Λιγάκι πάμε και στη βαπορέτα να δούμε τι ακριβώς γίνεται. Νομίζω ότι δεν χρειάζεται να λειτουργεί άλλο, έχουμε αρκετά. Νομίζω ότι ήδη έχουμε τη δεξαμενή αρκετά ψηλά. Συγγνώμη. Προσπαθώ λοιπόν να κλείνω λίγο τώρα εδώ. Ωραία, έχουμε αρκετό νερό από την βαπορέτα. Οπότε δεν χρειάζεται να λειτουργεί και αυτή. Θα την κλείσουμε και αυτή σταδιακά. Πάμε πρώτα να αλλάξουμε το νερό εδώ, να το στείλουμε από το ψυγείο. Νερό που πάει στους περιχητώνιους χώρους, εντάξει. Οπότε με αυτόν τον τρόπο λοιπόν απομονώνουμε βαπορέτα και το νερό πια θα περάσει. Θα δούμε εδώ πέρα η μεταβολή της θερμοκρασίας. Θα ανοίξει το ψυγείο κατά κάποιο τρόπο. Περνάει από τον εξαρωτήρα, βλέπω εδώ πέρα φεύγει. Συμπληρώνει από το εξπάσιο τάγκ. Δημιουργείται η διαδικασία, βλέπετε γιατί ανέβηκε η θερμοκρασία. 73 βαθμούς θέλουμε να είναι η θερμοκρασία η οποία μπαίνει μέσα από 85 που βγαίνει. Δημιουργεί εδώ πέρα ο controller, άμα δούμε εδώ πέρα, ανοίγει τη ηλεκτρομαγνητική βαρβίδα όσο χρειάζεται για να περάσει πιο παγωμένο νερό για να φτάσει στη θερμοκρασία. Συγγνώμη, από το ψυγείο, πώς θα περάσει από το ψυγείο για να μπορέσει να ρίξει τη θερμοκρασία του νερού
και από τους 85 π.χ. να το κάνει 75 περίπου, λέω. Έτσι βλέπουμε εδώ πέρα και μετά θα κλείσει. Αυτό είναι. Νομίζω ότι η λειτουργία είναι πάρα πολύ λογική. Εφόσον κλείσαμε και τη βαπορέτα, πάμε να την κλείσουμε. Δεν υπάρχει λόγος να λειτουργούν αυτά. Εδώ βέβαια, επειδή κλείσαμε την κατάθλιψη, άνοιξε αλάμ, το είδαμε. Πρώτα, αυτό ήταν λάθος που έκανα. Πρώτα σβήνουμε και μετά κλείνουμε τις καταθλίψεις. Αυτό βέβαια είναι προσοχή, ότι μπορεί να δημιουργήσει παλιά, μπορεί να δημιουργήσει σοβαρό πρόβλημα στις αντλίες. Πώς ήταν αυτό? Με το λεγόμενο χτύπημα του κρυού. Τι είναι το χτύπημα του κρυού? Το χτύπημα του κρυού είναι, αν έχουμε βρεθεί στα χωριά, όταν κλείσουμε απότομα τη βρύση, ακούμε ένα δυνατό τράταγμα των σωλήνων. Αυτό γίνεται γιατί ουσιαστικά, αν θυμόμαστε καλά από τον νόμο του Μπερνούλη, η σχέση κινητικής και δυναμικής ταχύτητας, δηλαδή όταν πέφτει η ταχύτητα, αυξάνεται η πίεση. Άρα η απότομη. Όπα, εδώ τώρα τι έγινε? Μισό λεπτάκι, μου δείχνει εδώ πέρα κάποιο πρόβλημα με τις αντλίες μου. Συγγνώμη, με το σύστημα ψήξης. Αυτό πρέπει να το προσέξω πάρα πολύ. Γιατί βλέπω ότι κάτι έκανα λάθος, ανέβηκε πολύ θερμοκρασία. Πρέπει να πάω να το δω, γιατί θα μου σβήσει η μηχανή. Κάτι πρέπει να ρυθμίσω πάλι, για να δούμε τι δεν έχω ρυθμίσει σωστά. Αυτό είναι πάρα πολύ βασικό. Έπεσε η θερμοκρασία. Έκανα απότομη μεταβολή. Κακώς την έκανα απότομη μεταβολή. Προσπαθεί να εξορροπήσει. Ωραία. Εδώ βλέπετε ότι ο controller κάνει αυτή τη ρύθμιση. Για να δούμε, νομίζω ότι εξορροπεί η κατάσταση από μόνη του. Ωραία, την εξορρόπησε. Εντάξει. Αν πρέπει πάντως εγώ να παρακολουθήσω, γιατί θα μου ετοίμαζε τη μηχανή για shutdown. Αυτό που φαίνεται, θα φτάσω λίγο στο χτύπημα του κρυού, το ξέχασα. Απλώς τώρα εμβόλυμα που χτύπησε. Εδώ θα μου βγάζει ότι η μηχανή ετοιμάζει stand-by, ετοιμάζεται για να κάνει shutdown, και στο κεντρικός εγκέφαλος και ουσιαστικά στο control room που ελέγχω ουσιαστικά το τηλέγραφο, θα μου βγάζει εδώ πέρα μία έρνηση ότι ετοιμάζεται για προστασία να κάνει shutdown. Εν πάση περιπτώσει, με αυτόν τον τρόπο με προειδοποιεί. Το προλάβαμε και αυτό. Έχουμε πάλι πίσω να δούμε, να εξηγήσουμε τι ακριβώς έλεγα προηγουμένως. Εδώ είμαστε, το ίδιο πράγμα είναι. Καθίστε πάλι πίσω να πάω λίγο εδώ να την κλείσω. Προηγουμένως λοιπόν έκανα ένα μεγάλο λάθος. Πρώτα, συγγνώμη, κλείνουμε, γιατί είπαμε ότι αν λοιπόν εδώ, να κλείσουμε εδώ πέρα. Θα κλείσει σε λίγο και εδώ η αντλία. Εδώ έχει να κάνει πρακτικά το ejector, θα κλείσει μόνο του σε λίγο. Είναι θέμα του υπολογιστή εδώ, δεν υπάρχει. Τώρα έχει κολλήσει λιγάκι, κανονικά πρέπει να κλείσει. Εδώ είναι εντάξει, καμιά φορά κάπου κολλάει. Εδώ λοιπόν, για να το εξηγήσω λίγο παραπάνω, τι έχει γίνει ακριβώς τώρα εδώ. Όταν λοιπόν εγώ κλείσω απότομα λοιπόν την κατάθλιψη, ελαττώνεται η ταχύτητα του ρευστού απότομα και αυξάνεται απότομα η πίεση. Αυτό λοιπόν δημιουργεί μεγάλη μεταβολή της δυναμικής ενέργειας, με αποτέλεσμα οι σωλήνες να έχουν μια ακουστική δύναμη, η οποία μπορεί να δημιουργήσει σοβαρό πρόβλημα. Τώρα οι καινούργιες αντλίες βέβαια αυτό. Γι' αυτό παλιά τα επιστόμια της καταθλίψης τα κλείναμε σιγά σιγά, όχι απότομα. Τώρα, επειδή είναι καινούριο τύπου ιμπέρτερ, ελαττώνουν τις τροφές και κλειτώνουμε με αυτόν τον τρόπο. Τώρα εδώ κακώς δεν έχει κλείσει, έπρεπε να έχει κλείσει εδώ. Τώρα εντάξει, καμιά φορά αυτό είναι θέμα του υπολογιστή. Εντάξει. Είπαμε, προγράμματα είναι, κάποιες μικροπροβλήματα θα φτιάχνονται. Τώρα είναι και θέμα συμβατότητας, γιατί έχω ανεβάσει λίγο version, χρησιμοποιώ λίγο παλιά, γίνεται ανανέωση, έβαλα πιο καινούργια version και χρησιμοποίησα τόσο σε παλιότερη version, γι' αυτό γίνεται αυτή η ασυμβατότητα, για να μην το πηγαίνω προς πίσω. Άλλωστε ο σκοπός μου αυτή τη στιγμή, γι' αυτό γίνεται αυτή η μικρή ασυμβατότητα. Συνήθως αυτό τώρα κάνει συνέχεια ανανέωση, δηλαδή αν πούμε εδώ πέρα, εδώ να δείτε το χαρακτηριστικό που κατεβάζω τα πλοία. Άμα δείτε και μου το δείξει τώρα, βλέπετε ότι η τελευταία ήταν 17 που σήμερα έκανε το τελευταίο update. Συνέχεια ανανεώνεται. Αυτός ο προσωμιωτής, το πλεονέκτημά του είναι στο update. Δηλαδή δεν παίρνει ένα προσωμιωτή και τελείωσε, σου ανανεώνει συνέχεια. Οπότε και καινούργια πλοία μπαίνουν, καινούργια φεύγουν, μηχανές δηλαδή. Τώρα θα δούμε αργότερα τι γίνεται σε κοντέινερ, θα δούμε και σε κουραζερόπλαιο ακριβώς τι γίνεται. Και το 3D σε άλλον υπολογιστή. Θα σας δείξω και πώς είναι το τριδιάστατο. Άρα με αυτόν τον τρόπο λοιπόν πάντα είμαστε
ενημερωμένοι στο ό,τι καινούριο υπάρχει. Λοιπόν, αυτά τα ολίγα ήθελα να πω. Τώρα κάτι άλλο που έτσι ήθελα να σας δείξω. Είναι προηγουμένως κάτι λέγαμε εδώ. Εδώ στα διαγράμματα, πολύ βασικό διάγραμμα πίεσης όγκου και εδώ το διάγραμμα γωνίας, καύση δηλαδή, με τη στροφάλου. Εδώ βλέπουμε περίπου πόσες μοίρες αρχίζει να γίνεται, είπαμε 10 με 15 μοίρες πριν το άλλο νεκροσημείο αρχίζει να γίνεται η έκκηση, βλέπετε, και το ολοκληρώνεται το τσάπ, δηλαδή το μεγάλο παμ, είναι κάποιες μοίρες μετά το άλλο νεκροσημείο, βλέπετε αυτό που είπαμε. Γιατί αν γίνει πριν το άλλο νεκροσημείο θα έχουμε αντίτριψη. Αν γίνει πολύ μετά, θα δούμε τώρα αν έχουμε διαφορετική προπορία, αργοπορία, πώς θα αλλάζει το σημείο της μέγιστης πίεσης εδώ που βλέπουμε. Εδώ μπορούμε να κάνουμε και ασκήσεις εδώ πέρα. Αυτό είναι το διάγραμμα πίεσης σε μεγαπασκάλ και εδώ είναι το ποσοστό του όγκου. Πόσο δηλαδή του όγκου, δηλαδή όταν λέμε του όγκου, εννοούμε μέσα στο θάλαμο κάμψη πώς μεταβάλλεται ο όγκος σε σχέση με το έρμονο. Εδώ καταλαβαίνουμε ότι στο σημείο αυτό γίνεται απότομη πτώση πίεσης, άρα καταλαβαίνουμε ότι στο σημείο εδώ άνοιξε η βαλβίδα εξαγωγής. Έτσι. Το αντιλαμβανόμαστε όμως λοιπόν. Το φαίνεται καθαρά εδώ και μπορεί να το δούμε και πιο μεγάλο, να το δούμε και πιο μεγάλο πόσο είναι. Τώρα, αν μπορούμε να κάνουμε κάτι εδώ να πειράξουμε, να δούμε κάτι που θέλω. Ας πάμε λίγο στις βλάβες. Τώρα εντάξει, τελείωσε τώρα το πρώτο μέρος. Τώρα παίζουμε λιγάκι από εδώ και στο εξής. Ας πάμε λίγο εδώ που μας ενδιαφέρει, στους κυλίδρους είμαστε εδώ, έτσι. Πάμε να δούμε που βρίσκεται η κυλίδρη. Ας πάμε στο νούμερο 1 κυλίδρο. Εδώ, λοιπόν, ας δούμε τώρα να κάνουμε αργότερα. Ή λέει είναι προπορία, αργοπορία. Για να κάνουμε το νούμερο 1, να δημιουργήσουμε μια προπορία. Για να δούμε τι θα συμβεί τώρα, τα διαγράμματα. Καλά, τώρα αυτό είναι καλή μελέτη εδώ, είναι πολύ ωραία. Λοιπόν, να δούμε το νούμερο 2. Ακόμα δεν έχει δείξει κάτι. Λοιπόν, παίρνω διαγράμματα τώρα για αυτό. Ο νούμερο 2 είναι ο φυσιολογικός. Βλέπετε εδώ, βλέπω ότι η προπορία δημιούργησε μεγαλύτερο, βλέπετε εδώ, μεγαλύτερη πίεση και εδώ μεγαλύτερη καύση. Εντάξει, και αυτό θα διαπραγματεύει την απόδοση. Άρα με αυτόν τον τρόπο λοιπόν μπορούμε να παίρνουμε και διαγράμματα, να μελετούμε τι ακριβώς γίνεται. Πάρα πολύ ωραία. Βλέπετε ότι μπορούμε να κάνουμε και πρακτικές ασκήσεις σε άλλο επίπεδο. Νομίζω ότι αυτό είναι το βασικό. Νομίζω ότι το επόμενο έτσι παρουσίαση θα σας δείξω λίγο το container, το οποίο το αναλύσουμε το χειμώνα. Εκεί είναι το πιο αυτοματοποιημένο, δηλαδή θα δούμε πιο καινούργια τεχνολογία, high voltage, ψηλά ρεύματα, 6.500 volt. Άλλη φιλοσοφία του container, αλλά και σε φορτηγό και σε container και σε δεξαμενόπλαιο πιστεύω ότι η φιλοσοφία του προσωπικού είναι το ίδιο. Τα δίκτυα είναι βασικά. Αν πότε μαθαίνουμε ένα πλοίο μπορούμε να κατανοούμε και το άλλο και έτσι όταν μάθουμε τη φιλοσοφία εύκολα αντιλαμβανόμαστε, γιατί θα πούμε σε ένα πλοίο τι θα ξεκινήσουμε με την emergency ή από τη στερεία. Τώρα βέβαια το άλλο 6.000 volt είναι από την emergency. Θα δούμε μπαταρίες. Κάτι θέλω να δω τώρα και πρωτού κλείσω, που περιέργεια τώρα. Αν κλείσω, τώρα βέβαια παίρνει το ηλεκτρικό σύστημα της ηλεκτρομηχανής, για άμα κλείσω την μπαταρία, θυμάστε που είχαμε πει εδώ, σας είχα πει και στα πρώτα μαθήματα, ότι αν κλείσω αυτό διακόπτη, τώρα βέβαια τροφοδοτείται η ηλεκτρομηχανή από δικό της πίνακα. Γιατί άμα το έκλεινα τώρα κανονικά, θα πέφτει η ηλεκτρομηχανή, εντάξει. Αλλά γιατί αυτός ο πίνακας εδώ τροφοδοτείται τώρα, η ηλεκτρομηχανή παίρνει ρεύμα. Τι ρεύμα παίρνει, συνεχές, μέσω ανορθωτή, τι είναι το συνεχές ρεύμα, είναι μια ευθεία γραμμή θα λέγαμε, εντάξει, δεν είναι μητονοίδης. Για να γίνει αυτό εναλλασσόμενο συνεχές, το πρώτο που πρέπει να κάνουμε είναι να το κάνουμε με ανορθωτή. Και βέβαια επειδή εδώ έχουμε και χαμηλότερο volt, δηλαδή συνήθως είναι 23 πόσο είναι, θέλουμε και, πώς λέγεται τώρα, μετασχηματιστή. Άρα μετασχηματίζεται το ρεύμα από 220 πηγαίνει στα 20 έτσι και μετά με ανορθωτή, ουσιαστικά το ανορθώνει και το κάνει συνεχές. Εντάξει, αυτή είναι η διαδικασία. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν παίρνουμε συνεχές ρεύμα που θέλαμε. Λοιπόν, τώρα η μηχανή έτσι και τελειώνουμε εποπτικά. Νομίζω ότι τώρα εδώ με βολεύει καλύτερα. Μπορείτε εδώ και από το όργανα του μέσα από το control room
Μπορούμε να παρακολουθούμε λίγο τα όργανα. Νομίζω ότι εδώ καταλαβαίνουμε τι λέει. Fuel oil press, πίεση καυσίμου, πετρελαίου στην προκειμένη του. Τι πετρέλαιο τώρα και με εδώ βάρη, εντάξει. Θερμοκρασία πετρελαίου, πίεση λαδιού λίπανσης, θερμοκρασία λαδιού λίπανσης. Εδώ βλέπουμε τι λέει turbo charger loop oil press, πίεση του turbo του λαδιού λίπανσης που αφορά τη τουρμπίνα νούμερο 1. Εδώ είναι τι σημαίνει θερμοκρασία του λαδιού της τουρμπίνα νούμερο 1, νούμερο 2. Εδώ είναι η πίεση που είναι του νερού στους περιχητώνιους χώρους, η θερμοκρασία του νερού που σας είπα που βγαίνει στους περιχητώνιους, μπαίνει 73 είπαμε και βγαίνει 85. Εδώ είναι η πίεση που βγαίνει το νερό, λογικό είναι γιατί πέφτει η θερμοκρασία του. Εδώ είναι η θερμοκρασία του ψυγείου, το οποίο είναι πολύ βασικό γιατί το είπαμε η σάρωση που θέλει αέρα, ο οποίος αέρας μπαίνει μέσω της τουρμπίνας αλλά είναι ζεστός και μας ενδιαφέρει το κατά βάρος, όπως και η πίεση του αέρας αρρώσεως, εντάξει. Εδώ είναι ο αέρας πίεση που ουσιαστικά ανοίγει μέσω βαρβίδα της αγωγής, προκίνηση, το control για να ξεκινήσει η μηχανή, και εδώ, στο starting και στο αεροφυλάκιο, εντάξει. Νομίζω ότι είμαστε εντάξει. Και εδώ έχουμε διάφορες στροφές του turbo, πολύ βασικό η τουρμπίνα. Μην ξεχνάμε ότι αν πάθει ζημιά η τουρμπίνα, οι κύριες τουρμπίνες, η μηχανή δεν μπορεί να ξεκινήσει. Οπότε και έχονται και συνεργεία τα οποία έχουν εξιοδότηση. Τώρα ηλεκτρομηχανή, αν πάθει μία, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τις άλλες δύο. Θέλω να πω ότι η κύρια μηχανή θέλει πάρα πολύ προσοχή. Γι' αυτό και αυτή τη στιγμή αυτή είναι η δουλειά και όλα της βάρδιας, έτσι δεν είναι. Να παρακολουθεί και να προλαμβάνει καταστάσεις. Βέβαια υπάρχει το σύστημα προστασίας, το οποίο όταν θα υπάρξει κάποιο πρόβλημα θα μπει μόνο του μπρος για να προστατεύσει τη μηχανή. Αυτά τα λίγα είχα να πω για αυτό το κεφάλαιο. Δεν έχουμε κλείσει, τώρα ξεκινάμε. Η δεύτερη version που αφορούν οι παρουσιάσεις, η πρώτη version τα μαθήματα είναι το ίδιο πράγμα. Προσπάθησα στη δεύτερη να τα κάνω καλύτερα. Στην τρίτη version που θα κάνουμε θα είναι πιο αναλυτικά. Αποκτά και εγώ εμπειρία στο να μπορώ να μιλάω, εντάξει, δεν είναι και τόσο απλό. Και θα πούμε, θα σας δείξω λιγάκι ένα άλλο πλοίο να δείτε τι ωραίο που είναι και το container. Προσπαθώ μετά να πιάσουμε δύο πλοία, μετά λίγο το φορτηγό και θα κλείσουμε με κουραζερόπλοιο. Λοιπόν, αυτά ήθελα να πω για σήμερα. Καλή συνέχεια να έχετε.